Ο ηθοποιός Νίκος Γιαννικάς έγινε γνωστός ως τηλεοπτικός Λέλος. Αυτή τη φορά μιλάει στο Σταρ για τη σύλληψή του. Ο Λέλος! Λίζα! Θα βγεις! Θα κάνουμε μπανάνα! Πού το βρήκες αυτό το φρούτο? Αυτή ήταν η αρχή και αυτή η συνέχεια. Ο Λέλος ή κατά κόσμον Νίκος Γιαννίκας, μετά τις παραλίες και την μπανάνα, βρέθηκε με χειροπέδες στις φυλακές. Έλα, μπανάνα! Λίζα! Όχι, δεν είναι η συνέχεια της διαφήμισης με την οποία ο ηθοποιός έγινε γνωστός, αλλά η νέα ταινία στην οποία πρωταγωνιστεί με τίτλο Green Fish. Ο Λέλος λοιπόν άλλαξε τη ζωή του Νίκου Γιαννίκα. Πόσο? Μου ήρθε πολύ απότομα. Ήρθα ξαφνικά από διακοπές. Δεν ήξερα τι γινόταν στην Αθήνα με τη διαφήμιση. Ήμουν στη Χίο σε ένα νησί με τους κολλητούς μου και κάναμε διακοπές ήρεμα. Και μπήκα στο μετρό. Δεν θες να φανταστείς. Με πιάσαν τα γέλια. Και βγήκα στην επόμενη στάση κατευθείαν τρέχοντας. Δηλαδή, με κοιτάγανε. Και ξαφνικά ένιωσα, λέω, δεν μπορεί, κάτι λάθος γίνεται. Δεν είχα δει τη διαφήμιση. Όσο για τη συνέχεια, στα σκαριά είναι και αυτή, καθώς ο Λέλος επιστρέφει σύντομα στις οθόνες μας με νέες περιπέτειες. Τώρα με βλέπω για παλτό, όχι για μαγιό. Εντάξει, ναι, είπαμε. Μαγιό μες στο χειμώνα δεν νομίζω ότι θα μας πάρει και ούτε και σωσίδια. Μπορεί να είναι σοσκή, δεν ξέρω. Για σκέψου. Λίζα! Θα βγεις! Θα κάνουμε μπανάνα! Ο Νίκος Γιαννίκας όμως, πριν γίνει Λέλος, πέρασε από πολλά στάδια. Αυτοδίδακτος. Ναι, δεν είναι παράδοξο και είναι και παράδοξο, αλλά το κάνω από μικρό παιδί. Είμαι δηλαδή πάνω από 20 χρόνια κοντά σε αυτό το χώρο. Είναι η ζωή μου. Βασικά, αν αγαπάς κάτι και το μελετάς, σαφέστατα θα βελτιωθείς. Ο Λέλος! Από δουλειές. Από πού να αρχίσω? Καταρχήν, εντάξει, να πάμε τα καλλιτεχνικά πρώτα. Σκηνοθέτης, ηθοποιός και σεναριογράφος. Έχω δουλέψει πίσω από τις κάμερες. Έλα, μπανάνα! Λίζα! Και μαγαζί με υπολογιστές είχα ανοίξει και με αυτοκίνητα είχα ασχοληθεί. Σε λιθογραφικές. Δεν μπορείς να φανταστείς από δουλειές. Δηλαδή, κάτι τα πάντα. Μπογιατζής, ό,τι κολλάει, δεν είναι πρόβλημα. Ο Λέλος! Λίζα! Θα βγεις! Θα κάνουμε μπανάνα! Πού το βρήκες αυτό το φρούτο? Έλα, μπανάνα! Λίζα!